Σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα challenge, το challenge 39 και τα δεδομένα του είναι αυτά. Μας λέει λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε μια λίστα ομάδων και να βρούμε το σύνολο των γκολ που έχουν σε κάθε αγώνα και να τα βάλουμε σε μια descending list από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο, από τον high scorer στο λιγότερο, στα λιγότερα goals. Οπότε βλέπουμε εδώ, πάμε στα δεδομένα που τα έχουμε πάρει δίπλα. Βλέπουμε εδώ ότι η Chelsea εμφανίζεται και στις δύο στήλες, υπάρχουν νούμερα τα οποία διαχωρίζονται από μια παύλα και το επιθυμητό αποτέλεσμα είναι αυτό. Τώρα, αυτόν εδώ τον πίνακα με Ctrl-A, τον έχουμε ονομάσει Table Scores, οπότε αν θα το κάναμε στο χέρι, θα κάναμε το εξής, θα λέγαμε OK, δώσουμε τα δεδομένα αυτά, με Ctrl-Shift-V, πήγαινε και σπάσε μου αυτά τα δεδομένα με text to columns, delimited, με dash εδώ στο other και finish, θα μου βγάζει τα νούμερα, result 1 και result 2 ας πούμε, θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε. Θα μπορούσαμε έπειτα να φέρουμε μια unique λίστα των δύο στυλών, οι οποίες θα πρέπει να γίνουν μία στήλη, άρα unique to column, σε μία column δηλαδή αυτό εδώ, και να μας έφερνε μια unique λίστα. Εδώ θα μπορούσαμε να πάμε να κάνουμε ένα sum if για κάθε υποαποτέλεσμα και θα λέγαμε τι θέλουμε να κάνουμε sum if, να βασιστούμε σε αυτό το range, με κριτήριο θα μας πάσει μία-μία τις γραμμές σε αυτό και sum range θα είναι τα result της πρώτης στήλης αποτελεσμάτων. Και θα παίρναμε την ίδια φόρμουλα, θα πηγαίναμε δίπλα, θα την αφήναμε και θα αλλάζαμε απλά τις αναφορές από αυτή τη στήλη σε αυτή τη στήλη και θα είχαμε και τα αποτελέσματα εδώ και έπειτα θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα addition για να μας φέρει το άθροισμα της κάθε γραμμής. Οπότε αυτά εδώ θα ήταν τα άμεσά μας αποτελέσματα και θα έμενε μόνο να τα σορτάρουμε. Οπότε για να τα σορτάρουμε θα βάζαμε ένα sort αυτού εδώ του array πλέον. Sort index θα ήταν η δεύτερη στήλη και θέλουμε να είναι σε descending order από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο και θα είχαμε σχετικά γρήγορα ένα αποτέλεσμα το οποίο μας δώσει η άσκηση. Όμως αν τα δεδομένα συνεχίζουν και πληθύνονται σε αυτό το πίνακα, θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο breakdown κάθε φορά. Οπότε λέμε τώρα πώς μπορούμε να το κάνουμε όλο αυτό σε ένα spill function και να γλιτώσουμε από τα έξτρα βήματα κάθε φορά που θα έρχονται καινούργια δεδομένα. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν με μια let function. Οπότε στη let function τι θα πούμε, ανοίγουμε, κλείνουμε παρένθεση, καλό είναι να κάνουμε και κανένα alt enter για να είναι λίγο πιο οπτικά κατανοητό. Οπότε για αρχή θέλουμε τις ομάδες, άρα οι ομάδες μας είναι αυτές εδώ. Ωραία, alt enter. Τι άλλο θέλουμε, θέλουμε να δούμε το score. Το score ποιο είναι, είναι η στήλη που έχουμε στο τέλος, αυτό εδώ το result. Ωραία. Τι άλλο χρειαζόμαστε, εδώ θέλουμε να σπάσουμε το score σε δύο στήλες. Οπότε, αν θα κάνουμε ένα score split, ας πούμε, score split, θα πούμε ότι θέλουμε να βάλεις δίπλα-δίπλα δύο στήλες, άρα horizontal stack. Τι θέλουμε να μας βάλει στο horizontal stack, ό,τι είναι πριν της παύλας και ό,τι είναι μετά την παύλα. Άρα θα βάλουμε ένα text before, γιατί για text πρόκειται έτσι όπως είναι και στοιχισμένο στα αριστερά.
text before λοιπόν της στήλης του score, άρα στο score μας ό,τι βρίσκεται πίσω από την παύλα θα είναι η πρώτη στήλη και text after αντίστοιχα στο score πάλι ό,τι βρίσκεται μετά την παύλα. Οπότε ως εδώ καλά, κλείνουμε και το H-Stack και Alt-Enter. Και τι άλλο θέλουμε? Είχαμε κάνει μια unique λίστα ομάδων. Άρα δεν μένει τίποτα άλλο από το να κάνουμε αυτό που κάναμε και πριν. Αν θα το λέγαμε uTeams ας πούμε. Θα βάζαμε το t-unique, όπως ακριβώς τη συντάξαμε και πριν, by two columns, teams, άρα τις δύο στήλες θα τις κάνει μία και από αυτή τη μία στήλη θα βρει τις unique τιμές. Οπότε τώρα μας μένει να κάνουμε ένα mapping πρακτικά του score, άρα θα βάλουμε ένα map score. Πώς θέλουμε να το κάνουμε το map score? Με τη συνάρτηση map θα βάλουμε τις ομάδες που είναι οι unique, άρα unique teams, για να τις πάρει μία-μία και θα χρησιμοποιήσουμε μια lambda function, έτσι συντάσσεται αυτή η map συνάρτηση. Τι θα πάρει? Θα πάρει ας πούμε την πρώτη γραμμή του uTeams, ας το συμβολήσουμε R και θα πει ότι θέλω να μου αθροίσεις. Τι θέλω να αθροίσω σε αυτή την περίπτωση? Θέλω να αθροίσω ό,τι βρω στο score split, αλλά εδώ σκεφτόμαστε λίγο δυνατά. Το score split εδώ είναι κείμενο ακόμα, παρότι στην πράξη έχουμε να κάνουμε με αριθμούς, άρα αν κάνουμε μια αριθμητική πράξη μαζί του θα μας το μετατρέψει σε αριθμό και θα μπορέσει να το αθροίσει. Άρα τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε επί μια συνθήκη. Η συνθήκη θα μας λέει το εξής. Θα φτιάξει ένα μικρό πινακάκι που θα μας λέει ότι όπου είναι στο δίστηλο ουσιαστικά των ομάδων που έχουμε ορίσει σαν πρώτη μεταβλητή, όπου αυτές είναι ίσες με τη συγκεκριμένη γραμμή που έχουμε διαλέξει από τη unique list των ομάδων, αυτό θα φέρει 1, true δηλαδή. Όπου δεν είναι θα φέρει 0, άρα τα μηδενικά θα πολλαπλασιαστούν με κάποια τιμή, οπότε θα μας φέρνει πάλι 0 και ο άσος θα μας φέρει τις τιμές που θέλουμε να κρατήσουμε και από αυτές θα πάρουμε το άθροισμα. Άρα έτσι κλείνει η sum, κλείνουμε και την lambda function, κλείνουμε και την map function. Οπότε έχουμε φέρει τα αποτελέσματά μας, έχουμε κάνει μια αντιστοίχηση του uTeams με ένα σύνολο στην κάθε ομάδα. Άρα αν πάμε στο τελευταίο μας βήμα, ουσιαστικά με το map score έχουμε φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα, Chelsea 16 κτλ. Και μας μένει να τα εμφανίσουμε σορταρισμένα. Άρα, τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε τη συνάρτηση sort. Εδώ δεν βάζω όνομα μεταβλητής γιατί είναι το αποτέλεσμα που θέλουμε να βγάλει αυτή η let function. Οπότε θα βάλουμε δίπλα-δίπλα, άρα horizontal stack. Τι θα βάλουμε δίπλα-δίπλα? Θα βάλουμε τη unique λίστα των ομάδων με τα mapped score. Ωραία. Δεν μας φτάνει μόνο αυτό. Θέλουμε αυτό το αποτέλεσμα να το σορτάρουμε ως προς την δεύτερη στήλη, ως προς το mapped score και θέλουμε να είναι, όπως γράψαμε και πριν, descending. Οπότε κλείνουμε την παρένθεση, πατάμε ένα enter και είμαστε έτοιμοι. Οπότε τώρα όποτε μπουν καινούργια δεδομένα σε αυτό εδώ το πινακάκι, αυτό εδώ το split function θα ενημερωθεί αυτόματα.